song for the broken hearted. Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες. Στη σημερινή εκπομπή θα ασχοληθούμε με τα drones και τη χρησιμότητά τους στη ζωή μας. Εδώ έχουμε τον Μαρίνο και τον Βασίλη, οι οποίοι είναι μαθητές του Λυκείου Καστριτζίου και έχουν ασχοληθεί με το συγκεκριμένο θέμα στο ηλεκτρονικό περιοδικό του σχολείου τους. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Γενικά, έχετε εσείς κάποια ανάμειξη με το θέμα? Έχετε δηλαδή ασχοληθεί από ενδιαφέρον? Έχετε κάποια συγκεκριμένη γνώση σε αυτό? Ναι, έχουμε κάποια ανάμειξη με το θέμα. Θα πω ότι είναι πιο πολύ σαν χόμπι. Και το έχουμε ψάξει, αφού μας ενδιαφέρει το σχολείο. Μπορείτε να μας συνοψίσετε το περιεχόμενο του άρθρου σας? Για το άρθρο μας είχαμε ψάξει κάποιες κατηγορίες που χρήζονται τα drones. Επίσης είχαμε βάλει εικόνες για να είναι πιο αντιληπτά αυτά που είχαμε κάνει. Μάλιστα. Γενικά, σε ποιο βαθμό πιστεύετε μπορεί να ωφεληθεί η ανθρωπότητα από τη χρήση των drones? Ασφαλώς, καθώς μπορούν να διευκολύνουν τη ζωή μας και να βελτιώσουν την καθημερινότητά μας, αλλά και αφού χρησιμοποιούνται σε διάφορες καταστάσεις, π.χ. παράδοση αλληλογραφίας, πακέτων, παραγγελιών. Ναι, είναι μία χρήση η οποία είναι πολύ πιθανό να χρησιμοποιηθεί ευρεία στο μέλλον. Από την άλλη πλευρά, πιστεύετε πως η εκτεταμένη χρήση των μη επανδρομένων αεροσκαφών κρύβει κινδύνους? Ναι, γιατί μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για στρατιωτικούς σκοπούς με ελεύθερες συνέπειες για ανθρώπινες ζωές ή για τρομοκρατία. Λόγω καθημερινής χρήσης, ο καθένας μπορεί να έχει κάποιο ντρόν με κάποια χαμηλή τιμή έως και ψηλή. Ποια είναι κατά τη γνώμη σας η πιο σημαντική χρήση τους? Πάνω κάτω και από τις πιο σημαντικές είναι η αναζήτηση και η διάσωση, παράδοση πακέτων, στρατιωτική σκοπή, εντοπισμός καιρικών φαινομένων και δημοσιογραφία. Ας πούμε ένα παράδειγμα στην αναζήτηση και διάσωση, μπορούν να βοηθήσουν ας πούμε σε ένα σεισμό όταν έχει καταφυστεί ένα κτίριο, μπορούν να εντοπίσουν και να απεγκλωβίσουν τα άτομα. Πράγμα πολύ σημαντικό στο να σώζονται ανθρώπινες ζωές. Μάλιστα. Και άλλη μια ερώτηση. Σε ποιες κατηγορίες χωρίζονται τα drones? Η κατηγορία των drones είναι μεγαλύτερες από 1 κιλό, μεγαλύτερες από 4 κιλά και μεγαλύτερες από 25. Και άμα θέλεις κέρδος, πρέπει να σπουδάσεις και να έχεις μια άδεια πτήσης. Και άμα θες να πετάξεις παραπάνω από 20 μέτρα. Θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά με τα drones, θα πρέπει να κάνει κάποιες σπουδές οι οποίες είναι πάνω σαν drones και τέλος τα drones στα ελληνικά λέγονται ΣΜΕΑ, που είναι το σύστημα μη επανδρομένων αεροσκαφών. It's my life.